Καλημέρα λάλια μου. Σήμερα δανείστηκα λίγο το XT εδώ που το έχετε δει και σε άλλο βίντεο και πάω να συναντήσω τον Πασχάλη. Αν θυμάστε, ο Πασχάλης έχει και το επαιτειακό και έχει και το GTR. Πάμε να τον βρούμε στο μαγαζί του. Έχω ραντεβού τώρα, έπρεπε να είμαι εκεί, έχω αργήσει, για να πάμε να κάνουμε βίντεο το GTR. Σας το είχα υποσχεθεί, ξέρω αργήσαμε λιγάκι να το κάνουμε, αλλά λόγω υποχρεώσεων και εμένα και του Πασχάλη αργήσαμε λιγάκι. Όπως βλέπετε έχει και ωραία μέρα, μας πάει και ο καιρός καλά. Θα κάνουμε βιντεάρα. Θα κάνουμε παρουσίαση, θα πούμε τα πάντα, τι έχει φτιάξει ο Πασχάλης στο μηχανάκι, σε ποιον το έχει φτιάξει, τι έχει σκοπό να φτιάξει, γιατί δεν το αφήσει έτσι. Θα κάνει και άλλα πράγματα και να και ο έξυπνος της ημέρας. Και θα κάνουμε πατηματάκι, κάνα burn out, κόφτες με φλόγες και να δούμε και top speed τι κάνει το εργαλείο. Εδώ η περιοχή είναι γνώριμη για μένα. Εκεί είναι το δικό μου μαγαζί. Γεια σας Χαρούλη. Θα ξεκινήσουμε. Δεν σας είπα γιατί πήρατε και το XT. Το XT το πήρα να κάνουμε και μια δοκιμούλα. Το GTR με το XT. Είναι XT 600, θα μου πείτε δεν είναι και το πιο γρήγορο μηχανάκι, αλλά έχει 40 άλογα. Είναι 600 κυβικά. Ενώ το GTR είναι 150 με 28 άλογα για την ακρίβεια. Οπότε θα έχω μια καλή έτσι κοντρούλα. Τώρα δεν είχα κάτι άλλο διαθέσιμο, αλλά πιστεύω κάτι όρθιο σε αυτά τα άλογα και σε αυτά τα κυβικά είναι αντάξιο έτσι με το GTR να κονταριστεί. Μετά ξεφεύγουμε άμα πάμε σε κάτι μεγαλύτερο, παιδιά, εντάξει, παπάκι είναι. Κάνα phaser έργα, δεν έχω τώρα κάποιον φίλο πρόχειρο και έτσι πήρα το XT. Να τους ο Πασχάλης, φτάσε με. Έλα ρε Πασχάλη. Καλημέρα. Ξεκινήσαμε να πάμε για να πάρετε λίγο έτσι και μια ιδέα από το εργαλείο. Ο Πασχάλης απολαμβάνει και το καφεδάκι του γιατί έχει shifter και τις πετάει κανονικά. Άκου. Αυτό ήταν μια μικρή τζουρίτσα. Πάμε 400 τώρα να το δούμε. Πριν απ' όλα μόλις φτάσουμε θα το πάρω λίγο μια πόλη για να δω τι κάνει.
βόλτα μόνος μου αλάνια για να δω τι φτιάχνει. Έτσι, αυτό που λέει η Δία σώπασε να δούμε το εργαλείο. Ξυρίζει. Πολύ γκάζ. Για παπάκι έχει πολύ γκάζ, για να το πω σωστά. Δεν είναι μηχανή, αλλά για παπάκι έχει πολύ γκάζ. Παιδιά, το εργαλείο είναι μηχανή χαμόγελου. Και το λέω αυτό γιατί μόλις το κάνεις βόλτα, το χαμόγελο έρχεται από μόνο στα χείλια σου. Πάμε πίσω στον Πασχάλη να μας πει πώς το έκανε έτσι. Καταπίνεις ταχύτητες για πλάκα. Για πλάκα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα εδώ με τον Πασχάλη να πούμε τι έχει φτιάξει το μηχανάκι του. Για πάμε να τα δούμε αναλυτικά και να μας πει. Λοιπόν, Πασχάλη, ξεκινήσουμε από το πιο σημαντικό ίσως. Πόσο κοστίζει ένα τέτοιο μηχανάκι? Μαμά, εγώ το είχα πάρει 3.400. Τώρα το πιο καινούργιο μοντέλο με διαφορετικό κόλλο πίσω. Ναι. Και αλλάζει και το κοντέρ, είναι ψηφιακό. Το έχουν κάνει και καλά facelift, έτσι. Ναι. Έχει πάει στα 3.700. Βέβαια σαν μηχανάκι, σαν καρότσα είναι ίδιο. Δεν αλλάζει κάτι. Και ο κινητήρας? Και ο κινητήρας, ναι, και τα άλογα. Λοιπόν, τώρα εδώ έχουμε ένα μηχανάκι. πού το έχεις φτιάξει το μηχανάκι? Πού το Το φτιάξεις? μηχανάκι έχει φτιαχτεί στο Moto Extreme Σεργίου. Από ό,τι είδα και στον δρόμο έχει φτιάξει δουλειά πυροβόλιο ο άνθρωπος. Ναι, έχει γίνει άψογο. Έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Και προγραμματισμό και μηχανικά, Και λέω προγραμματισμό γιατί είναι injection και φοράς εγκέφαλο. Φοράει εγκέφαλο άγραφο Cozy 3, το οποίο έχει προγραμματιστεί και αυτό εκεί στο φώτι Σεργίου. Moto Extreme, το μηχανάκι. Από μοτερικά τι έχεις φτιάξει? Έχουμε αλλάξει κυλιδροπίστωνα. Από το μανίσιο το έχουμε κάνει 62 χιλιοστά. Το μανίσιο πόσο βγαίνει? 57 και 8. Έχουμε βάλει σκληρά ελαττήρια στις βαλβίδες. Βαλβίδες τιτανίου. Οπότε έφτιαξε και την κεφαλή, τη μαμά. Τρίτο στάδιο κεντροφόρους τους AC K. Έχει γίνει ηρωική εξέλιξη. Από κάτω στρόφαλο μαμά, έτσι. Ναι, από στρόφαλο είμαστε κάτω μανίσχη. Φοράμε καμπάνα ούμα πιο σκληρή, γιατί αν ξεπεράσει τα 19 άλογα η μανίσχη του καμπάνα δεν αντέχει. Θα πατινάζει, δεν θα έβγαζε με τίποτη δύναμη. Ναι, θα έχουμε αυτό το πρόβλημα. Οπότε βάλαμε πιο σκληρή με πιο σκληρά ελαττήρια. Ψυγείο έχουμε αλλάξει, βλέπω, είναι aftermarket. Ψυγείο φοράμε CNC Cardinals, μεγαλύτερο, σε όγκο, σε χωρητικότητα λίτρα για να έχει πιο καλή ψήξη ο κινητήρας. Γιατί τώρα αυτός ανεβάζει άλλη θερμοκρασία, λογικό. Εξατμισούλα εδώ. Εξάτμιση είναι Cozy. Είναι Παπαγιάννης μπουρσάι κούρμπα. Και το καζανάκι της Cozy. Κάρμπονο. Τροποποιημένο βέβαια πάλι από μένα. Το καζανάκι. Δεν είναι όπως είναι το μανίσιο. Και έχουμε... μετά στο στήσιμο τώρα.
Μετά στήσιμο έχουμε φτιάξει αποστάτη CNC Μπαϊχίτας. Μιτσάρας. Πίσω, ναι, από το Μιτσάρα. Πινελιά καλή και αυτή. Έχουμε ενώσει 2 αλυσίδες. Φοράμε γρανάζι χαμελέων σε 44 δόντια του μηχανάκι. Γενικά έχει γίνει μια μεγάλη τροποποίηση. Σχεδόν δεν είναι τίποτα από τη μάνα του. Δηλαδή... Είναι και ωραίο, έτσι δεν σηκώνεται. Και shifter βλέπουμε εδώ. Εδώ έχουμε το shifter, είναι η βαλβίδα που παίρνει τις ταχύτητες. Μόλις περάσει 5.000 στροφές, τις παίρνει χωρίς συμπλέκτη και έχει το πλεονέκτημα να μην χάνεις χρόνο στις αλλαγές. Τις παίρνει με τέρμα γκάζι. Αυτό, παιδιά, δεν είναι για βόλτα. Είναι το σύστημα αυτό, είναι όταν τρέχει το μηχανάκι. Ναι. Εδώ τεντοτήρα για την αλυσίδα, επειδή είναι μακριά, είναι 2 οι αλυσίδες ενωμένες. Φοράει 2 αλυσίδες. Ναι. Έχουμε πίσω τον τεντοτήρα για να κρατάει την αλυσίδα, να μην πετάει, ναι. Μανιτάρια και αυτά Racing Boy. Πείτε, βλέπω κόκκινα, ναι. δεν ξέρω. Ναι. Καλύματα εδώ έχεις βάλει Honda και αυτά είναι τα after. καλύματάκια είναι Honda αυτά που φοράμε πίσω. Πολύ όμορφο. Φοράει aftermarket φανάρι ξένο, LED πίσω. Και αυτό εδώ το κάλυμα της αλυσίδας του μπροστά, έτσι. Ναι, κάλυμα της αλυσίδας και αυτό. Φοράμε φρένα μπροστά μεγαλύτερης διαστάσεως για να Oversize. το μηχανάκι. Δεν το χρειάζεται. Ναι. Βλέπω κόζι σωληνάκια υψηλής, μπρος πίσω. Πίσω το ήθελες κιόλας από το μήκος, μου είπες. Γιατί Ακριβώς. όντως το μαμά δεν έφτανε. Ακριβώς. Εδώ έχουμε ένα ψηφιακό όργανο που μας δείχνει τη θερμοκρασία του κινητήρα. Αν ξεπεράσει κάποιους βαθμούς, Για να το προσέχεις, ναι. να μην γίνει ζημιά, πιο πολύ γι' αυτό. Γιατί όπως πάντα λέω, Δηλαδή, ό,τι προσέχουμε το έχουμε. Δεν είναι για το εφέ, Ναι, είναι για να κάνει μεγάλη δουλειά το εννοείται. θερμόμετρο. Προσέχουμε, για να έχουμε. Ναι, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τώρα. Εδώ έχουμε το σώμα, το οποίο είναι μεγαλύτερο, είναι 38. Είναι και αυτό Με χωανάκι ή τέτοιο. Ναι, έχει και κάπα και το σώμα. Και έχεις καταργήσει τον παπά. Εδώ ήταν η θέση του παπά, λογικά να υποθέσω. Ναι, έχουμε καταργήσει τον παπά, έχουμε βάλει μεγαλύτερη αντλία βενζίνας. Ναι, θέλει πράγμα το εργαλείο να τρώει. Βέβαια σε αυτό το φτιάξιμο τώρα αυτή τη στιγμή δουλεύει και με τη μανίσια, απλά εμείς αλλάξαμε τρόμπα σε περίπτωση γιατί υπάρχουν σχέδια για να γίνει πιο δυνατότερο το μηχανάκι αργότερα. Γι' αυτό βάλαμε και μεγαλύτερο σώμα στα 62 χιλιοστά το σώμα, αυτό που φοράει είναι, Να έχει προοπτική για αργότερα. είναι υπεραρκετό. Για να έχει για μετά. Ναι. Καλά σκέφτηκες για να μην ξαναπληρώνεις, αφού τα άδουσες, Δηλαδή το πήρες, σε καλύπτει τώρα ναι, και μετά. Έτσι ακριβώς. Έχει στηθεί το μηχανάκι με προοπτική ότι θα γίνει μεγαλύτερο στο μέλλον. Προς το παρόν βλέπουμε. Θες να μας πεις τι έχεις ψωνίσει? Τι έχω ψωνίσει? Για μετά, για το πιο δυνατό. Έχουμε πάρει ένα στρόφαλο συν 8. Ναι. Κυλιδροπίστωνο 65 στα 65 χιλιοστά. Δεν θέλω να το κάνω μεγαλύτερο γιατί δεν θα παίρνει με τη μίζα μετά. Από τη συμπίεση. Δεν θα έχουμε μίζα και Θέλει δεν από θέλω. συμπίεση μετά. Ακριβώς. Μπορούμε να το κάνουμε και μεγαλύτερο, αλλά σε 65 θα είμαστε καλά. Έχουμε πάρει κεφαλή Japan Superhead με βαλβίδες 25-22. Πας για πολύ πράγματα. Ναι. Μετά είμαστε 45 με 50 άλογα. Κυκλοφορήσιμο μηχανάκι 45 άλογα. Ναι, θα είναι κυκλοφορήσιμο καθ' αυτού. Χάρη στο μάστορα πάλι, να ξέρεις. Δηλαδή αυτός που μου το φτιάχνει το μηχανάκι είναι πολύ καλό στη δουλειά του. Θα βάλουμε και ένα link από κάτω του μάστορα. Αμέ, γιατί όχι. Όποιος θέλει, γιατί και από σένα ένα ευχαριστώ σε αυτόν, γιατί ο άνθρωπος έχει κάνει πολύ ωραία δουλειά. Έτσι ακριβώς. Μετά έχουμε στο προγραμματισμό έχουμε 2 χάρτες. Ο ένας ο χάρτης είναι... Με διακόπτη, Ναι, έχουμε 2 χάρτες. Εδώ είμαστε στο αργό. Και το κόκκινο είναι φωτιά. Ναι, το κόκκινο δουλεύει πιο δυνατά το μηχανάκι, έχει πιο μεγάλη απόδοση. Όταν θες να τρέξεις κόντρα ή θες να τα δοκιμάσεις με κάποιον. Αλλάζει χαρτογράφηση. Αλλάζει χαρτογράφηση από εδώ. Και λογικά αλλάζει και όλο το μηχανάκι. Έχουμε το launch control για κόφτη κίνηση στις 8.000 στροφές. Το οποίο εντάξει δεν βοηθάει και τόσο πολύ. Δηλαδή ξεκινάει και με παραπάνω στροφές το μηχανάκι. Απλά στις 8 είναι εντάξει. Το λες και για εφέ, ας πούμε. Ναι. Να βγάζει εντάξει, αυτό τώρα. Αλλά όταν ο Μιτσάρας δεν μεγάλο, τρέχει. Ναι, Επειδή ο Χίτας όπου έτσι, τον βολέψει έτσι. θα δει την πρόσφυση
Και αναλόγως θα πει ο Μίτσος πότε θα το ξεκινήσει. Όταν γίνει μεγάλο το μηχανάκι θα μας βοηθάει πάρα πολύ το launch control. Αυτή τη στιγμή δεν μας βοηθάει, δεν είναι τόσο πολύ δυνατό ώστε να το χρειαστούμε, να πεις ότι θα μας σκοτώσει. Αλλά δεν πάβει να είναι δυνατό. Περνάει τα 400 με 170 χιλιόμετρα στο κοντέρ. Θα το δούμε και αυτό, θα κάνεις ένα περασματάκι, βάλουμε και τις κάμερες. Θα κάνουμε, ναι. Εντάξει, το μηχανάκι είναι φωτοβολίδα. Πιστεύω ότι δύσκολα να βγει άλλο μηχανάκι έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή αυτό το μηχανάκι με αυτά τα πράγματα μπροστά. Εδώ τουλάχιστον στο Βόλο δεν έχεις πολλούς αντιπάλους. Στο Βόλο δεν υπάρχουν και τέτοια μηχανάκια, πιστεύω. Ναι, αλλά υπάρχουν κάνα δυο ακόμα GTR, αλλά Τίποτα. Είναι ναι, ή μαμάι με καμιά εξάτμιση, Αυτά. τέτοια πραγματάκια. Αυτά έχουμε βάλει σύρκο πολάρα, κόκκινα, Ναι, για τα νερά. θερμοκρασίας, για να μην ήταν... Και ομορφιά και λειτουργικότητα. Ό,τι είναι και για ομορφιά είναι πάντα και για τη λειτουργικότητα του μηχανάκι. Φοράμε κόζι υψηλής σωληνάκια, βοηθάνε πάρα πολύ στα φρένα από τα μανίσια. Ναι. Στο να έχει καλύτερο φρένο, να μην ζεσταίνεται και φουσκώνει το σωληνάκι. Γενικά έχει γίνει μια δουλειά, είναι όλο το μηχανάκι που λέμε με το γάντι. Ψαγμένο που λέμε. Ναι, Σωστή είναι... λέξη, εγώ πιστεύω είναι το ψαγμένο. Είναι ψαγμένο το μηχανάκι. Ψαγμένο. Και κάτι που δεν είπαμε που φοράει εξτρά είναι μπροστά εδώ το καρχαριάκι. Α, δεν το έχουν τα υπόλοιπα, δεν το ξέρω εγώ. Δεν το έχουν, είναι αγορασμένο και αυτό από απ' έξω, το έχουμε παραγγείλει. Περιμέναμε και αυτό κάνα μήνα να έρθει. Ωραίο. Μου θυμίζει, λες και είναι τα μούτρα από Transformer. Μπράβο, έγινε ναι, ακριβώς έτσι. Έτσι δεν είναι. Έτσι, ναι. Μανέτες μετά φοράμε πάλι Racing Boy. Και εδώ για το γνωστές. φρένο Racing Boy. Πασχάλη, τώρα έτσι μια ερώτηση λίγο, αυτή θα πονάει η τσέπη. Πόσο έχεις ρίξει ακόμη από πάνω? Τα έχεις υπολογίσει? Μαζί με αγορά έχει στοιχήσει σίγουρα 9.500 ευρώ. 8.500, συγγνώμη. 8.500 ευρώ σίγουρα. Μπορεί και 9. Τώρα δεν τα έχω κάτσει να τα υπολογίσω ακριβώς. Έχεις τρέλα ρε μπαγάσα με τα μηχανάκια. Εγώ στη θυμάμαι από παλιά. Ναι. Είχες και ωραία μηχανάκια πάντα. Κοίτα, το χρήμα είναι σχετικό, είναι τι σ' αρέσει να κάνεις. Άλλοι Ναι. μπορεί να παδώσουν να Άλλοι ξοδεύουν 9.000 στον τζόγο. Σε μια βραδιά και τα χαλά. 4.000 ευρώ ζαντουλάστικα στο αυτοκίνητο. Δεν έχει να κάνει. Είναι τι σ' αρέσει Έτσι είναι, να ναι. αγαπάς. Εσύ έχεις και το υπητειακό που το έχουμε δει. Έχεις και αυτό και έχεις και μια μηχανή. Έτσι ακριβώς. Είσαι ο Πασχάλης είναι του δίκυκλου. Ναι, Εκεί τα χώνει. Ακριβώς, τα χώνουμε χοντρά. Όπως εγώ έχω τη μαλακία με τα αμάξι, έχω δώσει στο αμάξι μια περιουσία. Άστο. Ένα διαμέρισμα. Ακριβώς. Ο καθένας όπου γουστάρει. Άλλοι έχουν το κυνήγι. Το μπουντουγκράλι, άλλοι το Ναι. μπουντουγκράλι που σκοτώνει. Το μπουντουγκράλι. Λοιπόν, Και αυτά. μας το βάλεις λίγο μπροστά να ακούσουμε και ένα lounge. Θα το βάλουμε, ναι. Θα το βάλουμε μπροστά. Θα πετάξει φλογίδι τώρα ή θέλει τέτοιο? Τώρα είναι μέρα, δεν Ναι. ξέρω. Πετάει, αλλά είναι μέρα τώρα. Παίρνει αυτιά. Αυτός είναι ο κόκκι κίνηση που είπαμε πριν, το launch control, το οποίο δεν μας χρειάζεται ακόμα. Όταν θα γίνει μεγαλύτερο θα μας χρειαστεί, αλλά καλό είναι να υπάρχει. Το μηχανάκι ρυθμίζεται ανά πάσα στιγμή, στροφές, κόφτες, ό,τι χρειάζεσαι από Κουμπώνεις το λάπτοπ, επειδή έχουμε δείξει τα βιντεάκια σου στο TikTok. Έτσι, παίρνει φύσα, το κάνεις με λάπτοπ. Το κάνεις και μόνος σου. Ό,τι θες, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Έχει 3D μείγμα, είναι ο εγκέφαλος που φοράει αυτός ο Cozy 3, είναι απίστευτος. Είναι πολύ δύσκολος, δεν τον χρησιμοποιούν γιατί δεν μπορούν να το ρυθμίσουν. Δεν μπορεί να το ρυθμίσει κανένα σχεδόν. Όλοι ρυθμίζουν με μανίσιο εγκέφαλο, η νύχτα με τη μέρα. Εννοείται. Το έχω δει και εγώ σε άλλα φτιαξίματα, ρε παιδάκι μου. Πάντα το aftermarket δεν παίζει τώρα με το μαμά, εντάξει, εννοείται. Το μαμά μπορεί να είναι η εύκολη λύση, αλλά το aftermarket πάντα είναι αλλού. Έτσι. Έχει πέσει πολύ αγάπη στο μηχανάκι, φαίνεται κιόλας. Φαίνεται, ρε, πλάκα κάνεις. Το έχεις προσεγμένο από όλες τις απόψεις. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και ένα περασματάκι. Μας κάνεις το περασματάκι.
Βαράει κόφτες και δεν σπάει, είναι χόντ και χαμάει. Δεν είναι μηχανάκι, είναι πύραυλο. Ξεκινώντας για το σπίτι, είπαμε να κάνουμε και τα ανοιγματάκια που σας υποσχεθήκαμε. Το μηχανάκι βέβαια πάντα με το χαμηλό πρόγραμμα. Λοιπόν, Αλάνια, εδώ είναι ο φίλος του Πασχάλης με το εργαλείο του. Το είδαμε σε όλες τις απόψεις και με γκάζει και burn out σας έδωσε και κόφτ σας έδωσε και είδατε ότι δεν σπάει. Πύραυλος. Χόντα, δεν σπάει με τίποτα. Εδώ με τον φίλο μου τον Κώστα, τον καλύτερο μάστορα. Εντάξει, όχι, μιλάμε μεγάλο. Καλός είσαι, καλός. Καλός. Έγινε. Αλάνια, σε ευχαριστώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά, γεια. Γεια σας.